Ωραία. Κόπηκε και το ρεύμα τώρα. Πέρασε πολύς καιρός, Καϊβά. Μπορώ να σε βοηθήσω σε κάτι. Μόκουμπα! Δεν νομίζω ότι μπορεί να σε ακούσει, φίλε μου. Όμως ίσως αν έρθεις εδώ πάνω με τις κάρτες και το δίσκο μονομαχία σου, θα έχεις περισσότερη τύχη γι' αυτό. Όχι! Αν αυτό το κάθαρμα θέλει μονομαχία, θα του δώσω μία που δεν θα την ξεχάσει ποτέ. Θα σου έλεγα που είναι η ψυχή του, αλλά εσύ δεν πιστεύεις στο βασίλειο των σκιών, σωστά? Ό,τι κι αν έκανες στον αδελφό μου, καλύτερα να το πάρεις πίσω. Με κατάλαβες, Μπακούρα? Μόλις σε νικήσω, τον θέλω πίσω. Ας αρχίσουμε λοιπόν το μικρό σου παιχνίδι. Όπως επιθυμείς. Θα το μετανιώσεις. Αυτό θα το δούμε. Μονομαχία. Και τώρα το διασκεδαστικό μέρος. Τι έπαθες? Δεν υπάρχει μαγεία, σωστά? Και όλα αυτά τα αρχαία οράματα που βλέπεις, ούτε αυτά υπάρχουν, έτσι? Όχι πάλι αιγυπτιακές μπαρούφες. Πότε θα καταλάβετε όλοι ότι ενδιαφέρομαι μόνο για το μέλλον εγώ. Δεν σπαταλάω το χρόνο μου να ασχολούμαι με το παρελθόν. Αυτή η στάση σου δεν άλλαξε για 5.000 χρόνια, Αρκετά! Απλά